Γεια σας. Σήμερα θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας ένα μυστικό. Ένα μυστικό για να αλλάξετε τη ζωή σας. Και το εννοώ στην κυριολεξία. Πολλές φορές βρισκόμαστε σε κάποια καμπή της ζωής μας, όπου διαπιστώνουμε ότι αυτά που έχουμε ως τώρα δημιουργήσει δεν είναι ακριβώς αυτά που μας δίνουν αυτή τη στιγμή ικανοποίηση. Μπορεί κάποτε να ήταν, μπορεί και να μην ήταν ποτέ, απλά να μην τολμούσαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Τι μπορείτε να κάνετε όμως όταν διαπιστώσετε ότι τελικά δεν είμαι στο δρόμο μου, δεν ζω συνθήκες ζωής που ταιριάζουν με αυτό που είμαι πραγματικά? Πολλοί άνθρωποι δυστυχώς εγκλωβίζονται στη ζωή που δημιουργήσανε και λένε τώρα δεν μπορώ να κάνω αλλαγή. Τώρα έχω ήδη σπουδάσει, τώρα έχω ήδη το επάγγελμά μου, τώρα έχω ήδη παντρευτεί και έχω παιδιά. Πράγματι, κάποια πράγματα δεν αλλάζουν. Ας πούμε, οι σπουδές έγιναν, η οικογένεια έγινε. Μα δεν χρειάζεται για να περάσετε στην αλλαγή να γκρεμίσετε αυτά που δημιουργήσατε πίσω. Αντίθετα, μπορείτε να πατήσετε σε αυτά ως γερή βάση σας για να πάτε στο επόμενο στάδιο. Πολλές φορές νομίζουμε ότι η αλλαγή σημαίνει να γκρεμίσω τα πάντα. Όχι. Αυτό είναι λάθος οπτική. Μπορούμε να κάνουμε αλλαγή στη ζωή μας χωρίς να γκρεμίσουμε τίποτα. Αρκεί να το κάνουμε με αγάπη προς όλα αυτά που πρέπει να μεταρρυθμιστούν. Τότε μπορούν να γίνουν τα πράγματα ομαλά και πράγματι να δημιουργήσουμε τις νέες συνθήκες που μας ηρεμούν και νιώθουμε ότι ανήκουμε σε αυτό το περιβάλλον. Υπάρχει λοιπόν ένα μυστικό που δεν το σκέφτεστε όταν μέσα σας ζείτε το δίλημμα να δοκιμάσω κάτι καινούριο που θέλω ή να μείνω σε αυτό που είμαι, γιατί δεν ξέρω πώς θα πάει. Ένα βασικό εμπόδιο στο να κάνουμε αλλαγή είναι ότι φοβόμαστε το τι θα συμβεί στο μέλλον. Λέμε, κι αν χωρίσω και δεν βρω ποτέ κάποιον να είμαι μαζί και μείνω μόνος μου, ή κι αν αλλάξω τη δουλειά μου και στη νέα δουλειά το περιβάλλον είναι πολύ χειρότερο από το άσχημο που ζω τώρα, ή και αν αλλάξω τη δουλειά διεκδικώντας έναν καλύτερο μισθό, πώς ξέρω ότι αυτοί θα με πληρώνουνε? Δηλαδή, ή αν αγοράσω ένα καινούριο σπίτι, πώς ξέρω ότι θα έχω χρήματα να το πληρώσω? Δηλαδή, σκεφτόμαστε το τι θα μπορεί να γίνει στο μέλλον και αυτό μας καταστέλει την επιθυμία να το κάνουμε από το φόβο. Οπότε παραμένουμε στη συνθήκη που γνωρίζουμε, ακόμα και αν αυτή δεν είναι ιδανική για μας. Από φόβο μήπως κουραστούμε, μήπως βρεθούμε στο κενό, μήπως κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, ακούστε ένα μυστικό. Η ζωή έτσι κι αλλιώς δεν θα πηγαίνει καλά και θα πηγαίνει και καλά. Η ζωή είναι μέρα νύχτα. Κάθε μέρα θα ξημερώνει, κάθε μέρα θα νυχτώνει. Έτσι είναι και η ζωή. Συνεχώς θα φέρνει καταστάσεις ήπιες προς εμάς και χαρούμενες, καταστάσεις δύσκολες προς εμάς και δυσάρεστες. Γιατί απλά αυτό είναι η ζωή. Φανταστείτε λοιπόν έναν άνθρωπο που κάθε φορά πριν νυχτώσει βάζει τα κλάματα γιατί φοβάται ότι θα νυχτώσει. Την επόμενη μέρα θα είναι πάλι χαρούμενος. Τι θα συμβεί όμως από τις 5-6 και μετά? Πάλι θα είναι δυστυχής γιατί θα νυχτώσει. Πώς θα χαρακτηρίζατε έναν άνθρωπο που κάθε απόγευμα τον βλέπατε να στέκεται και να κλαίει σε ένα σημείο διότι θα νυχτώσει? Πώς θα νιώθατε για αυτόν τον άνθρωπο αν κάθε βράδυ έκλαιγε? Δεν θα τον ρωτούσατε, μα αλήθεια τώρα, δεν έχεις καταλάβει ότι κάθε μέρα νυχτώνει, αλλά μετά ξημερώνει? Αυτό ακριβώς συμβαίνει και στη ζωή μας. Σε όποια συνθήκη κι αν ζήσετε, θα υπάρχουν περίοδοι της ζωής σας που θα νυχτώνει και περίοδο της ζωής σας που θα ξημερώνει. Οπότε, ό,τι και να κάνετε, όπου και να βρεθείτε, πάντα θα υπάρχουν και οι δύο πλευρές της ζωής. Δεν υπάρχει το απόλυτο σκοτάδι, η απόλυτη χαρά, εκτός και αν υπάρχει κάποια παθολογία, ή μας εξυπηρετεί κάτι βαθύτερο που μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε και παραμένουμε σε μια τέτοια συνθήκη. Εκεί χρειάζεται ψυχοθεραπεία να βρούμε ποια είναι αυτή η καταγραφή που εξυπηρετείται από το να είμαι συνέχεια στενοχωρημένος ή συνέχεια απογοητευμένος ή και συνέχεια χαρούμενος. Γιατί και αυτό είναι μια κατάσταση που στο τέλος γίνεται ουδέτερη και δεν την αναγνωρίζουμε ως χαρά.
μοιάζει να είναι υπερβολή. Άρα λοιπόν, αν σκέφτεστε τον άνθρωπο που κάθεται και κλαίει πριν νυχτώσει, θα καταλάβετε ότι ό,τι βήμα και να κάνετε στη ζωή σας, η ζωή σας στο μέλλον θα εμπεριέχει και νύχτα και μέρα, και καλές καταστάσεις και κακές. Είτε παραμείνετε στο γάμο σας, για παράδειγμα, είτε πάτε σε καινούργια δουλειά, είτε κάνετε μια καινούργια αγορά, θα υπάρχουν και πάλι περίοδο που θα είσαστε πολύ καλά μέσα σε αυτή την κατάσταση και περίοδοι που δεν θα είσαστε καλά σε αυτή την κατάσταση. Άρα, ό,τι και να επιλέξετε, οι ίδιες καταστάσεις συναισθηματικές θα ζήσετε. Τώρα, υπάρχει και ένα ακόμα μυστικό. Πολλές φορές νιώθουμε ότι υπάρχει κόπωση και ότι δεν μπορούμε να αντέξουμε να κάνουμε μια τέτοια αλλαγή στη ζωή μας. Να αλλάξουμε καινούργια δουλειά που χρειάζεται να καταναλώσουμε ενέργεια συναισθηματική στο νέο περιβάλλον, στους νέους συνεργάτες, τα πάντα καινούργια. Ή να φύγουμε από ένα γάμο, να πρέπει να βρούμε καινούργιο σπίτι, να πρέπει να κάνουμε μετακόμιση. Και είμαστε κουρασμένοι και λέμε δεν έχω την ενέργεια να κάνω μια αλλαγή στη ζωή μου. Να αλλάξω καριέρα. Μπορεί να χρειαστεί να αλλάξετε και τελείως καριέρα. Και λέτε πού θα πάω τώρα, δεν έχω την ενέργεια. Έχω καταναλώσει τόση ενέργεια στη ζωή μου να σπουδάσω, να κάνω. Θα σας πω όμως το εξής. Ξέρετε ότι χρειάζεται να καταναλώνετε πολύ περισσότερη ενέργεια για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα για να ανταποκρίνεστε σε μια κατάσταση που δεν είναι ιδανική για σας. Δυστυχώς έτσι είναι. Όταν ο ψυχισμός προσπαθεί πολύ να υπάρξει μέσα σε μια κατάσταση, τότε καταναλώνει ενέργεια. Απλά αυτό συμβαίνει σε λίγο μικρότερη ένταση και για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί ζείτε την υπόλοιπη ζωή σας έτσι, προσπαθώντας να ανταποκριθείτε σε μια συνθήκη που δεν σας βγαίνει αβίαστα ελεύθερα. Χρειάζεστε λοιπόν πολλή ενέργεια για να ανταποκριθείτε σε αυτό. Αντίθετα, εάν κάνετε την αλλαγή που φοβάστε, θα χρειαστείτε μεν πολλή ενέργεια στην αρχή για να μπείτε σε μια καινούργια κατάσταση και να κάνετε τη μετάβαση, αλλά μετά δεν θα χρειάζεται καμία ενέργεια να υπάρχετε σε αυτή τη συνθήκη που είναι ιδανική για σας. Καμία προσπάθεια δεν θα χρειάζεστε, γιατί θα νιώθετε ότι είστε στη θέση σας. Είτε αυτό σημαίνει ότι χωρίσατε και πήγατε να μείνετε μόνοι. Μετά από την αλλαγή θα νιώθετε ότι έχει έρθει η ξεκούραση. Οπότε, ή αν αλλάξετε καινούργια δουλειά, μετά την αλλαγή και αφού εναρμονιστείτε στο νέο περιβάλλον, θα νιώθετε ότι τώρα είμαι στη δουλειά που νιώθω καλά και έρχεται ξεκούραση. Οτιδήποτε και αν κάνετε, να αλλάξετε καριέρα, θα χρειαστεί μια φουρτούνα, να βρείτε τι θα κάνετε, αν θα σπουδάσετε κάτι καινούριο, και μετά εκεί που θα βρίσκεστε θα λέτε είμαι στην κατάλληλη συνθήκη τώρα και δεν προσπαθώ να δουλέψω, γιατί απλά αυτό είμαι. Άρα, όταν δοκιμάζετε να επιδιώξετε να είστε στην πορεία σας, στο δρόμο σας, σε αυτό για το οποίο έχετε γεννηθεί, το οποίο μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά αβίαστα θα ζείτε όταν θα βρεθείτε σε αυτόν τον δρόμο, άρα καλό είναι να δοκιμάσετε, τότε έρχεται η ξεκούραση και διαρκεί για πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή, η κόπωση έρχεται, μπορεί να είναι πιο υψηλή από πριν, αλλά για πολύ λίγο, γιατί μετά φθήνει. Αν λοιπόν αυτή είναι μια καμπύλη για την ενέργεια που θα καταναλώσετε στην αρχή και αυτή είναι να κάνετε την αλλαγή και αυτή είναι η καμπύλη που θα καταναλώσετε να διατηρήσετε την υγεία σας και την ηρεμία σας σε μια συνθήκη που δεν είναι καλή για εσάς, τότε η πορεία θα είναι αυτή θα είναι και θα μειώνεται, ενώ αυτή θα παραμένει πιο χαμηλημένη αλλά σταθερή για πάντα. Ποτέ δεν θα μειωθεί η προσπάθεια που κάνετε. Άρα λοιπόν, βρείτε το κουράγιο να προσπαθήσετε τις αλλαγές που θέλετε στη ζωή σας και θα δείτε ότι θα χρειαστείτε ενέργεια στην αρχή, αλλά μετά θα ξεκουραστείτε. Ενώ θα καταναλώνετε πάρα πολύ ενέργεια να διατηρείτε τον εαυτό σας σε μια συνθήκη που δεν σας ικανοποιεί. Σκεφτείτε το. Εύχομαι να δοκιμάσετε τις αλλαγές που θα βελτιώσει τη ζωή σας και θα βρεθείτε στον δρόμο σας. Γεια σας.